Θάλασσα, θάλασσα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτές τις μέρες έγινε ένας διάλογος που πρόσφατα ήρθε στην επιφάνεια, γιατί απασχολεί όλο το Πανελλήνιο. Πώς, ρε παιδί μου, οι λεπτομέρειες για τη δολοφονία του JF Kennedy χρειάστηκαν κάποια χρόνια για να βγουν στην επιφάνεια, που ακόμα δεν βγήκαν 100% αν δεν κάνω λάθος. Έτσι λοιπόν και αυτός ο διάλογος τώρα βγήκε στην επιφάνεια. Ήταν σε ένα κλαμπ και λέει: Χρόνια πολλά, να περάσω. Άντε ρε εσύ με τη φούστα. Μήπως φοράς εσύ φούστα. Και μετά κατέληξε ακριβώς έτσι. Φωτογραφίες που προκαλούν σοκ. Είναι οι φωτογραφίες που τραβήχθηκαν στο αστυνομικό τμήμα μία ώρα μετά την επίθεση που δέχτηκε ο Βασίλειος Κοστέτσος από άγνωστο σε νυχτερινό κέντρο. Το πρόσωπό του έχει παραμορφωθεί. Αυτό είναι, κυρίες και κύριοι, το νέο look του Βασίλειου Κοστέτσου. Και βέβαια το γεγονός ότι ο διάλογος έγινε έτσι ακριβώς, σε περίπτωση που δεν μας πιστεύετε και νομίζετε ότι τον βγάλαμε από το μυαλό μας, το αποδεικνύει το επόμενο βίντεο που ο δημοσιογράφος δεν μετέφερε απλά το διάλογο, αλλά μπήκε στη διαδικασία να τον ερμηνεύσει το διάλογο, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ο διάλογος μεταξύ των δύο αντρών ήταν: Καλή χρονιά, μπορείτε να κάνετε λίγο στην άκρη να περάσω? Άντε ρε εσύ με τη φούστα. Μήπως φοράς εσύ φούστα? Ωστόσο, αυτόπτες μάρτυρες υποστηρίζουν ότι ο Βασίλειος έπαιζε λουλουδοπόλεμο με την παρέα του Νάρου, αλλά στη συνέχεια κατηστράβωσε. Και αφού τέλος πάντων έγιναν όλα αυτά, γιατί τα λέμε όλα αυτά που θέλουμε να καταλήξουμε, και πραγματικά πέρα από την οποιαδήποτε πλάκα περαστικά στον άνθρωπο, και πέρα από την οποιαδήποτε πλάκα, όλα αυτά, αυτή η κακώς εννοούμενη ελληνική μαγιά είναι μεγάλη. Τσαμπουκάστη αντρίλα του κόλου τώρα, ναι. Αντρίλα του κόλου τέλος πάντων, περαστικά στο Βασίλειο, αλλά πού οδηγούν όλα αυτά? Όλα αυτά οδηγούν στα δημοσιογραφικά ρεπορτάζ. Εμάς αυτό μας ενδιαφέρει, κυρίες και κύριοι. Και έχουμε δει ρεπορτάζ και ρεπορτάζ αυτού του είδους. Θα καταλάβετε μόλις το δείτε ποιο είναι το είδος. Αλλά νομίζουμε ότι είναι από τα κορυφαία, αν όχι ίσως το κορυφαίο του είδους. Είναι τόσο καλό που πρέπει να χειροκροτήσουμε προτού το δούμε. Όχι μόνο, δεν πειράζει. Όχι λες. Εντάξει. Ήταν μια ιδέα δικιά μου, το παίρνω, ήταν προσωπικό λάθος. Εντάξει, Αντώνη. Πάει για βραβείο Πούλιτζερ. Απολαύστε το. Βρισκόμαστε στο σπίτι του Βασίλειου Κοστέτσου. Του χτυπήσαμε το κουδούνι, αλλά δεν απαντά. Ο Βασίλειος δεν είναι εδώ. Και αυτό μπορεί να το διακρίνει κανείς βλέποντας το γραμματοκιβώτιό του. Μέσα υπάρχει ένα διαφημιστικό για κοτοπουλάδικο, για γυράδικο, αλλά και ένας λογαριασμός της ΔΕΗ. Εγώ σας είπα να χειροκροτήσουμε πριν, δεν μ' ακούγατε. Τώρα που το είδα δεν ήταν τόσο καλό όσο λέγαμε. Δηλαδή έχει μείνει ο τηλεθεατής με πάρα πολλές απορίες. Ποιο κοτοπουλάδικο? Ποιο γυράδικο? Σωστά. Πιανού μήνα ο λογαριασμός της ΔΕΗ? Πόσο ήταν να πληρώσει το λογαριασμό της ΔΕΗ ο Βασίλειος Κοστέτσος?